Γεια σας, είμαι ο Πάνος Ρακ, είμαι 27 χρονών και αυτό εδώ πέρα που βλέπετε είναι το πρώτο μου βίντεο μετά από περίπου 7 χρόνια. Θα ξεκινήσω το YouTube και πάλι, αλλά αυτή τη φορά στα σοβαρά, γιατί παλιά η αλήθεια είναι ότι ανέβαζα βιντεάκια που ήταν full troll και εντελώς για πλάκα. Έκανα ας πούμε κάποια βίντεο challenge με κάποιοι φίλους μου, κάποια vocal covers που ήταν και cringe, αλλά γενικά δεν έδινα ας πούμε το 100%, απλά δεν με νοιάζει κιόλας. Απλά έφτιαχνα το βίντεο, το ανέβαζα και αυτό ήταν. Πάντα ήθελα να ξεκινήσω το YouTube, η αλήθεια είναι, αλλά αυτά τα 7-8 χρόνια που είναι το κενό που δεν έκανα YouTube, η αλήθεια είναι ότι είχαν προκύψει διάφορα πράγματα στη ζωή μου, όπως ας πούμε είχα τη σχολή μου, μετέχα στρατό και τα λεφτά που γενικά είχα τα χάλαγα συνέχεια σε μαλακίες. Και η αλήθεια είναι ότι το μοναδικό PC που είχα φτιάξει έπαιζε ας πούμε απλά 2 παιχνίδια και δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να σήκωνε video editing, ξέρω εγώ, να έφτιαχνα κάποιο βίντεο. Δεν παίζει, απλά θα κράσαρε το PC. Εδώ και 1,5 χρόνο έχω βάλει τη ζωή μου σε ένα πρόγραμμα και γενικά έχω βάλει στόχους που η αλήθεια είναι ότι κάποιους από αυτούς κιόλας τους έχω πετύχει ήδη. Η αλήθεια είναι λίγο περίεργο μετά από τόσα χρόνια να συνηθίσω να μιλάω μόνος μου σε μια κάμερα, αλλά οκ. Κάντε, ξέρω εγώ, μια εγγραφή στο κανάλι τώρα, όποιος θέλει να γίνουμε μια παρέα, μεγάλη μικρή δεν έχει και πολύ σημασία. Θα προσπαθήσω να ανεβάζω βιντεάκια συχνά, αν και η αλήθεια είναι ότι μετά από τη δουλειά παίζω πάρα πολλές φορές παιχνίδια, οπότε θα σας αφήσω κάτω από αυτό το βίντεο και το gaming YouTube. Εκεί πέρα θα ανεβάζω στάνταρ συνέχεια βίντεο, αλλά στο κανονικό που είναι αυτό το κανάλι θα προσπαθήσω να ανεβάζω όσο γίνεται πιο συχνά. Τώρα δηλαδή για αρχή λογικά 2 φορές το μήνα, ελπίζω στην καλύτερη, και μετά βλέπουμε. Ευχαριστώ πολύ όσοι είδατε το βίντεο, κάντε ένα sub και αν ενδιαφέρεστε γενικά για video games κτλ, κάντε και ένα sub στο gaming κανάλι μου.